έρχεται στον κόσμο ο καρδιοχειρουργός Norman Samway, ο οποίος 44 χρόνια αργότερα θα περνούσε στην ιστορία ως ο ιατρός που θα πραγματοποιούσε στο ιατρικό κέντρο του Στάνφορντ την πρώτη εγχείρηση μεταμόσχευσης καρδιάς στις Ηνωμένες Πολιτείες. Έρχεται στον κόσμο στην πρωτεύουσα του νεοσύστατου ελεύθερου Ιρλανδικού κράτους ο κατά πολλού σπουδαιότερος σύγχρονος Ιρλανδός λογοτέχνης. Ήταν ο διηγηματογράφος, ποιητής και θεατρικός συγγραφέας Brendan Behan, δημιουργός της μελοποιημένης από το Μίκη Θεοδωράκη ποιητικής συλλογής «Ένας Όμηρος». Στρατευμένος στον αγώνα για ανεξαρτησία της χώρας του, ο Behan υπήρξε μέλος του Ιρλανδικού Δημοκρατικού Στρατού και για τη δράση του φυλακίστηκε 2 φορές. Ταυτόχρονα όμως ο Behan υπήρξε και φανατικός πότης. Εξαιτίας μάλιστα της αδυναμίας του αυτής, υποχρεώθηκε από το 1957 να ηχογραφεί τα έργα του σε μαγνητόφωνο, καθώς του ήταν αδύνατο πλέον να γράψει. Η κατάχρηση του αλκοόλ, άλλωστε, ήταν και η αιτία του πρόωρου θανάτου του Behan, που ήρθε το 1964, όταν ο Ιρλανδός λογοτέχνης ήταν μόλις 41 ετών. Με απόφαση της Αμερικανικής κυβέρνησης εφαρμόζεται για πρώτη φορά στις Ηνωμένες Πολιτείες το μέτρο της αλλαγής ώρας για εξοικονόμηση ενέργειας λόγω της συμμετοχής της χώρας στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το μέτρο ονομάστηκε «Ώρα Πολέμου» και κατ' εφαρμογή του οι Αμερικανοί πολίτες γύρισαν τα ρολόγια τους μια ώρα μπροστά. One communist among the American advisors at Yalta was one communist too many. And even if there were only one communist in the State Department, even if there were only one communist in the State Department, that would still be one communist too many. Με μια εμπριστική του ομιλία σε πόλη της Δυτικής Βιρτζίνια, ο γερουσιαστής Τζόζεφ Μακάρθι δίνει το εναρκτήριο λάκτισμα για ένα ενηλές πογκρόμ κατά της Αμερικανικής Αριστεράς αλλά και κάθε προοδευτικής φωνής στην Αμερικανική επικράτεια. Ο γερουσιαστής υποστήριξε ότι διαθέτει στοιχεία για οργανωμένη διείσδυση μελών του Αμερικανικού Κομμουνιστικού Κόμματος στο Υπουργείο Εξωτερικών και απέτησε την παραπομπή όλων των υπόπτων στη Διαβόητη Επιτροπή Αντιαμερικανικών Ενεργειών, που είχε ως έργο της την πρόληψη και πάταξη κάθε απόπειρας δολιοφθοράς κατά του Αμερικανικού κράτους. Με απόφαση της υπηρεσιακής κυβέρνησης Θεοτόκη, που είχε την ευθύνη της οργάνωσης των επικείμενων βουλευτικών εκλογών του Μαρτίου, έρεται ο στρατιωτικός νόμος που είχε επιβληθεί στη χώρα κατά τη διάρκεια του εμφυλίου πολέμου. Ο Οδοντιατρικός Σύλλογος Αθηνών ανακοινώνει ότι από επιστημονική έρευνα που διεξήχθη πανελλαδικά προκύπτει ότι μόνο το 8% των Ελλήνων χρησιμοποιεί οδοντόβουρτσα και ότι μόνο το 10% των Αθηναίων πηγαίνει σε οδοντίατρο. Η εντυπωσιακή αυτή αδιαφορία των νεοελλήνων για την υγεία του στόματος είναι σύμφωνα με την ανακοίνωση και η αποκλειστική αιτία της ραγδαίας αύξησης που παρουσιάζουν οι οδοντικές παθήσεις στον ελλαδικό χώρο. Έξι ακριβώς χρόνια μετά την πρώτη πτήση του Boeing 727, του πολιτικού αεροσκάφους με τις μεγαλύτερες πωλήσεις στην ιστορία των αερομεταφορών, η Αμερικανική εταιρεία δοκιμάζει με επιτυχία το νέο της δημιούργημα. Ήταν η παρθενική πτήση του γιγαντιαίου Jumbo 747 της Boeing, του μεγαλύτερου μέχρι τότε πολιτικού αεροσκάφου στον κόσμο. Ένας 57χρονος στρατιωτικός, ο στρατηγός Βόιτσεκ Γιαρουζέλσκι, υπουργός άμυνας της Πολωνίας από το 1968, παίρνει στα χέρια του τα ηνία της χώρας μετά από μια θυελλώδη συνεδρίαση της ηγεσίας του Πολωνικού Κομμουνιστικού Κόμματος, κατά την οποία υποχρεώνεται σε παρέτηση ο πρωθυπουργός Γιόζεφ Πινκόφσκι. Ένα από τα ταχύτερα άλογα κούρσα στον κόσμο, ο καθαρόαιμος επιδίτορας Σεργκάρ, που ανήκε στον ηγέτη των Ισμαηλιτών Αγαχάν, απάγεται από αγνώστους. Η αξία του πολυνίκη Σεργκάρ ανερχόταν σε 13 εκατομμύρια Ιρλανδικές λίρες και οι απαγωγής του για να τον γυρίσουν σώος στον ιδιοκτήτη του απέτησαν ως λίτρα 2 εκατομμύρια λίρες.
15 μόλις μήνες μετά την ανωδό του στην εξουσία, πεθαίνει ο 69χρονος ηγέτης της Σοβιετικής Ένωσης, Γιούρι Αντρόποφ. Ο πρώην διοικητής της ΚΑΓΕΜΠΕ, που κατά τη σύντομη θητεία του στην ηγεσία του Σοβιετικού Κομμουνιστικού Κόμματος είχε διακριθεί για το μεταρρυθμιστικό του πνεύμα, είχε αναλάβει το τιμόνι της χώρας του στα τέλη του 1982, διαδεχόμενος τον εκλειπώντα Λεωνίδ Μπρέζνιεφ. Στην πρωτεύουσα Τυφλίδα εκδηλώνεται απόπειρα δολοφονίας του Προέδρου της χώρας, Έντβαρντ Σεβαρτνάντζε. Οι δράστες εκτοξεύουν χειροβομβίδες και γαζώνουν με πυρά αυτομάτων την προεδρική αυτοκινητοπομπή, προκαλώντας το θάνατο δύο ανδρών της προσωπικής φρουράς του Γεωργιανού Προέδρου. Ο ίδιος ο Σεβαρτνάντζε, που γλιτώνει ως εκ θαύματος με ελαφρά μόνο τραύματα, καταγγέλει ότι πίσω από την απόπειρα κρύβεται η ρωσική ηγεσία, που επιδιώκει να ελέγξει τις εξελίξεις στην ευρύτερη περιοχή του Καυκάσου. Στις 9 Φεβρουαρίου του 1934, η καρδιά των Βαλκανίων χτυπούσε στην Αθήνα. Με σημειοστολισμένους τους κεντρικούς δρόμους της ελληνικής πρωτεύουσας, η κυβέρνηση Τσαλδάρη υποδεχόταν τους υπουργούς εξωτερικών της Ιουγκοσλαβίας, της Ρουμανίας και της Τουρκίας για μια σημαντική διπλωματική πράξη. Την υπογραφή του τετραμερού συμφώνου Βαλκανικής συνεννόησης που είχε μονογραφηθεί 5 ημέρες πριν στο Βελιγράδι. Το σύμφωνο ανανέωνε το καθεστώς που είχε διαμορφωθεί στο βαλκανικό χώρο από τις συνθήκες ειρήνης των Παρισίων και της Λοζάνης. Παρήχε στις 4 συνυπογράφουσες χώρες, την Ελλάδα, τη Ιουγκοσλαβία, την Τουρκία και τη Ρουμανία, εγγυήσεις για την εδαφική τους ακεραιότητα και αποτελούσε μια απάντηση στο κλίμα αστάθειας και αβεβαιότητας που είχε γεννήσει στον ευρωπαϊκό χώρο η βαθιά οικονομική κρίση αλλά και η άνοδος του φασισμού σε Γερμανία και Ιταλία. Ταυτόχρονα όμως, η υπογραφή του συμφώνου σηματοδοτούσε και μια ριζική στροφή στην ελληνική εξωτερική πολιτική. Με την υπογραφή του, η κυβέρνηση Τσαλδάρη εγκατέλειπε την τακτική των διμερών συνθήκων και των ίσων αποστάσεων μεταξύ των μεγάλων ευρωπαϊκών δυνάμεων που είχε εφαρμόσει ο Βενιζέλος κατά τη δεύτερη κυβερνητική του θητεία. Και πλέον υιοθετούσε την πολιτική των πολυμερών συνασπισμών αλλά και των αποστάσεων από την ενδιαφερόμενη για τα Βαλκάνια Ιταλία. Για το λόγο άλλωστε αυτών, εκτός του συμφώνου είχαν κρατηθεί τόσο η Βουλγαρία όσο και οι ελεγχόμενοι από τους Ιταλούς Αλβανία. Αυτή ήταν και η αιτία που ώθησε τον Βενιζέλο να αντιταχθεί στην υπογραφή του συμφώνου. Και τρεις εβδομάδες αργότερα, σε σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών, να ασκήσει δρυμύτατη κριτική στην κυβέρνηση Τσαλδάρη, υποστηρίζοντας ότι με την υπογραφή του συμφώνου προκαλούσε την εχθρότητα της Ιταλίας και την εμπλοκή της χώρας σε διεθνείς ανταγωνισμούς, που απειλούσαν να την παρασύρουν σε μια ευρύτερη πολεμική σύραξη. Έτσι, στην Ελλάδα, η υπογραφή του συμφώνου βάθινε το χάσμα μεταξύ βενιζελικών και αντιβενιζελικών και επέτεινε τον εσωτερικό διχασμό που ένα χρόνο αργότερα θα εκδηλωνόταν ανοιχτά με το αποτυχημένο κίνημα των βενιζελικών αξιωματικών και την πραξικοπηματική επαναφορά της Βασιλείας στην Ελλάδα. Ήταν καλοκαίρι του 1942 όταν τα αμερικανικά επιτελεία πληροφορούνταν ότι οι Ιάπωνες ολοκλήρωναν την κατασκευή ενός τεράστιου στρατιωτικού αεροδρομίου σε ένα άγνωστο μέχρι τότε νησί του Νότιου Ειρηνικού. Ήταν το Γκουαντανάλ, ένα κατοίκητο ηφαιστειογενές νησί στο αρχιπέλαγος του Σολομόντα, που όλα έδειχναν ότι επρόκειτο να μετατραπεί σε ορμητήριο των Ιαπώνων κατά της Αυστραλίας. Στα συμμαχικά επιτελεία σήμανε συναγερμός. Μέχρι τότε, οι Ιάπωνες, προελάβνοντας διαρκώς τα μέτωπα του Ειρηνικού και της Νοτιοανατολικής Ασίας, είχαν καταφέρει να καταλάβουν μια τεράστια έκταση, πενταπλάσια εκείνης που κατήχε στην Ευρώπη η χιτλερική Γερμανία. Τώρα φαίνεται ότι έβαζαν στο στόχαστρό τους και την Αυστραλία. Για τους συμμάχους δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Το αεροδρόμιο του Γκουαντανάλ έπρεπε να καταληφθεί με κάθε κόστος. Έτσι αποφάσισαν να επιτεθούν στο νησί, παρότι γνώριζαν ότι οι Ιάπωνες διέθεταν υπεροπλία σε θάλασσα και αέρα. Η παράτολμη ενέργεια των συμμάχων, που άρχισε με έναν καταιγισμό πυρός από τη θάλασσα, ευνηδιάζει τους Ιάπωνες. Όταν οι πεζοναύτες φτάνουν στο νησί, βρίσκουν το αεροδρόμιο εγκαταλελειμμένο και το καταλαμβάνουν χωρίς ούτε έναν πυροβολισμό. Ο στόχος επετεύχθη. Η μάχη τελείωσε, ενημερώνει περί χαρίς ο διοικητής των πεζοναυτών. Αλλά δυστυχώς, η μάχη είχε μόλις αρχίσει. Και θα αποδεικνυόταν μία από τις φωνικότερες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Επί 6 ολόκληρους μήνες, το νησί, η θάλασσα και ο αέρας γίνονται το πεδίο μιας ανηλαιούς αναμέτρησης, κατά τη διάρκεια της οποίας η νίκη άλλαζε διαρκώς στρατόπεδο.
Στην πρώτη της φάση, ο Ιαπωνικός στόλος αντεπιτίθεται, ευνηδιάζει τα Αμερικανικά και τα Αυστραλιανά πλοία και μέσα σε 40 λεπτά βυθίζει 4 καταδρομικά, αχρηστεύει άλλα 2 και εξολοθρεύει πάνω από 1000 άνδρες τους. Οι Ιάπωνες αποβιβάζουν σημαντικές ενισχύσεις στο νησί και εφορμούν κατακύματα κατά των αποκλεισμένων εκεί πεζών αυτών. Αυτοί όμως, αν και ξεγραμμένοι από όλους, υπερασπίζονται λυσαλέα τις θέσεις τους και κατορθώνουν να αποδεκατήσουν τους επιτιθέμενους, υποχρεώνοντάς τους σε ατιμωτική υποχώρηση και το διοικητή τους σε αυτοκτονία με χαρακίρι. Ακολουθεί ανοιχτά του νησιού μία από τις σφοδρότερες αεροναυμαχίες του πολέμου. Δεκάδες πλοία και των δύο αντιπάλων συμπλέκονται εκ του σύνεγγης μέρα και νύχτα. Πάνω από 30 χάνονται μέσα σε κόλαση φωτιάς, πολλά περισσότερα αεροπλάνα καταρρύπτονται, εκατοντάδες ναύτες και δεκάδες πιλότοι βρίσκουν το θάνατο. Αλλά εκείνοι που τελικά επικρατούν είναι οι σύμμαχοι, οι οποίοι και συλλαμβάνουν για πρώτη φορά οι Ιάπωνες εχμαλώτους. Η τροπή αυτή φέρνει σε απελπιστική θέση τα Ιαπωνικά στρατεύματα που είχαν αποβιβαστεί στο νησί. Αλλά ενώ οι σύμμαχοι ετοιμάζονταν για την τελική εκαθάριση, ο Ιαπωνικός στόλος, με μια επιχείρηση αυτοκτονίας, περνά μέσα από τις συμμαχικές γραμμές και απεγκλωβίζει από το νησί πάνω από 11.000 Ιάπωνες στρατιώτες. Στις 9 Φεβρουαρίου του 1943 τα πάντα είχαν τελειώσει. Το νησί είχε περιέλθει οριστικά στα χέρια των συμμάχων. Η απειλή κατά της Αυστραλίας είχε εκλείψει. Οι Ιάπωνες είχαν υποστεί την πρώτη μεγάλη στρατιωτική τους ήττα και είχαν υποχρεωθεί σε αναδίπλωση. Λίγες ημέρες αργότερα, η Αυστραλία άνοιγε την αγκαλιά της στους πεζοναύτες του Γκουανταλκανάλ, που με τον ηρωισμό τους είχαν αλλάξει το ρου του πολέμου στον Ειρηνικό.